Αγαπητοί μου φίλοι μου, Πατέρας Νικήτας, από το Εκκλήσι Παναγίας Πορθαΐτης σας. Μία συνταγή θα σας δείξουμε. Έχουμε βγάλει ένα φρέσκο ψάρι χυλού γύρω στο 1 κιλό, το οποίο θα το μαγειρέψουμε με χοντροκομμένα καρότα, κολοκύθια, κρεμμύδια, 2 σκόρδα, μια κουταλιά του γλυκού καμιστή πάπρικα, τυμμένο μαύρο πιπέρι, ανθό σαλατιού γύρω στα 60 γραμμάρια, χοντροκομμένο σέλινο, λεμόνι, νερό και λάδι. Θα ξεκινήσουμε τώρα να βάλουμε τα καρότα μας χοντροκομμένα, αν θέλουμε μπορείτε να βάλουμε και ολόκληρα όπως είναι, αλλά επειδή το ψάρι θα βράσει πολύ γρήγορα, είναι χυλού, ένα ψάρι πολύ ευαίσθητο, κολοκυθάκια μέτρια και μικρά. Δύο κρεμμύδια στα 4. Δύο σκόρδα και αυτά στα 4. Ρίχνουμε αλατάκι, πιπέρι μαύρο, καπνιστή πάπρικα, θα μαγειρεύουμε καλά, θα ρίξουμε λαδάκι, θα τα ζεματίσουμε λίγο για 5 λεπτά. Βάζουμε στη φωτιά. Περιμένουμε λίγο να πάρει. Θα τα ζεματίσουμε για 2 λεπτά μόνο και θα βάλουμε το ψάρι μέσα και το σέλινο. Έχουμε τη χυλού μας εδώ, το οποίο θα αναδύσουμε. Θα ρίξουμε ανθό σαλατιού στην κοιλιά, στο κεφάλι μέσα και απ' έξω. Το ψάρι μας είναι 1 κιλό. Καπνιστή πάπρικα μέσα στην κοιλιά. Μαύρο πιπέρι. Τα αφήνουμε
Να ζεματίσουμε καλά τα λαχανικά. Θα ρίξουμε το λάδι, το σέλινο, το μισό, σέλινο πόντρο κομμένο, και τώρα θα βάλουμε το ψάρι μας. Το κάνουμε ένα σοτάρισμα για να πάρει τα αρώματα από το λάδι και τα λαχανικά. Ρίχνουμε το υπόλοιπο λάδι. Θα βάλουμε λίγο νεράκι. Και ίσα ίσα να σκεπαστεί το μισό ψάρι, δεν θέλω παραπάνω. Τόσο. Θα γραμμώσουμε λίγο τη φωτιά και το σκεπάσουμε. Και θα το παρακολουθήσουμε. Το ψάρι θέλει τουλάχιστον 1/4 βράσιμο με σιγανή φωτιά και θα περιμένουμε. Το φαγητό μας σιγοβράζει. Το ψάρι είναι ένα πολύ ευαίσθητο ψάρι, μαλακό, βράζει πολύ γρήγορα. Εμείς το έχουμε σιγανή φωτιά, να κρατήσει και τα αρώματά του. Να προλάβουμε και να βράσουμε τα λαχανικά που βάλαμε μέσα. Θα δοκιμάσουμε το αλάτι του, αν χρειάζεται και άλλο αλάτι. Θα βάλουμε λίγο αλάτι. Και εδώ τώρα, αν θέλουμε το φαγητό το αφήνουμε όπως είναι. Αν θέλουμε το γυρνάμε για να πάρει ζουμί. Το χρειάζεται και από την κάτω μεριά. Θα ρίξουμε λίγο αλάτι ακόμα. Καλό είναι αυτό το ψάρι να το αλατίζουμε 2 ώρες πριν το μαγειρέψουμε. Σκεπάζουμε και θα ετοιμάσουμε το χυμό λεμόνι. Εμείς θα βάλουμε 2 λεμόνια, γύρω στο 50 γραμμάρια θα υπολογίσουμε λεμόνι. Αυτό το φαγητό το κάνουμε και στο φούρνο κοκκινιστό. Ακόμα ένα λεμονάκι, το οποίο θα βοηθήσει το ψάρι να το σφίξει για να μπορούμε να το σερβίρουμε και εύκολα. Θα ρίξουμε το λεμόνι μέσα. Σε άλλες συνταγές όταν κάνουμε ψάρι το λεμόνι το ρίχνουμε στο τέλος. Εδώ θα ρίξουμε στη μέση του βρασίματος για να βοηθήσει να σφίξει το ψάρι, να μπορούμε να το σερβίρουμε.
και θα βοηθήσει να χυλώσει το ζουμάκι. Δυναμώνουμε τη φωτιά, σκεπάζουμε. Το φαγητό μας είναι προς το τέλος. Εμείς θα δοκιμάσουμε τα λαχανικά μας αν είναι βρασμένα. Δεν θέλουμε να είναι πολύ βρασμένα. Το καρότο είναι εντάξει. Το κολοκύθι επίσης. Θα δοκιμάσουμε το ψάρι. Το ψάρι μας είναι έτοιμο. Το ζουμάκι. Δυναμώνουμε τη φωτιά για 2 λεπτά και σβήνουμε τη φωτιά μετά. Το φαγητό είναι έτοιμο. Εδώ σε αυτή τη φάση, αν βάζουμε πατάτα, με το δυναμώσουμε τη φωτιά βοηθάει την πατάτα να βγάλει το άμυλο και να χυλώσει το ζουμάκι. Το φαγητό είναι έτοιμο. Δίνουμε τη φωτιά. Φέρνουμε προς τα έξω και θα ρίξουμε το υπόλοιπο μαύρο πιπέρι. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε για 2 λεπτά να ξεκουραστεί το φαγητό, να τραβήξει το πιπέρι του ζουμί και είναι έτοιμο να σερβίρουμε. Το φαγητό είναι έτοιμο να το σερβίρουμε. Αφού το αφήσαμε 5 λεπτά. Παίρνουμε το κεφάλι. Το ψάρι μαλακό θέλει προσοχή για να το σερβίρουμε σωστά. Θα βάλουμε τα λαχανικά μας γύρω γύρω. Ζουμί αρκετό. Να δούμε φίλοι, μια συνταγή εύκολη, έφτασε στο τέλος. Χυλού, η δική μας ψαραμένη, με λαχανικά. Να είστε καλά από το κλείσει Παναγίας Πορτοίτισσας, η Πανάγια μαζί σας.